και οι αστρικές μου περιπλανήσεις. Είμαστε για ακόμα μία φορά εδώ μαζί παρεούλα. Πιστεύω να έχετε πάρει το καφεδάκι εκεί τώρα και να είστε έτοιμοι να ακούσετε όλες τις προβλέψεις της εβδομάδος, τις κινήσεις των πλανητών, τα πολλά μυστικά που έχουμε να πούμε, τα βιβλία, το μαγαζί και τόσα άλλα. Ας ξεκινήσουμε λίγο, διότι ο χρόνος είναι πολύτιμος και δεν υπάρχει. Ας ξεκινήσουμε να δούμε τι μας επιφυλάσσει αυτή η εβδομάδα. Ξεκινώντας πάντα από τις κινήσεις των πλανητών. Ίσως σιγά σιγά το νιώσετε και εσείς στη διάρκεια της ημέρας και όσο περνάνε οι μέρες της εβδομάδος, έχουν ξεκινήσει πολύ ευχάριστα τα πράγματα. Μετά από μια πολύ δύσκολη πανσέλινο που είχαμε στον εγώκερο το Σάββατο, σήμερα τα πράγματα είναι πιο ήρεμα, μπαίνουμε σε ένα πιο ευχάριστο περιβάλλον και από την Τετάρτη στις 16 που ο Δίας κάνει την είσοδό του στο Λέοντα και θα παραμείνει ένα χρόνο. Και εδώ μας έρχεται γεμάτος υποσχέσεις. Υποσχέται πάρα πολλά πράγματα από την καινούργια του θέση. Ευνοούμενοι αυτού του καινούριου περάσματος του Δία στον Λέοντα θα είναι οι Λέοντας πρώτοι, οι Ταύροι, οι Υδροχόοι, αλλά και οι Τοξότες, οι Κρυοί. Θα τους δώσει όσα περισσότερα μπορεί και γίνεται. Ο Δίας θα ασχοληθεί σε αυτό το ζώδιο, σε αυτό το σπίτι που θα φιλοξενείτε, με τις χαρές της ζωής, τη δημιουργικότητα, τα παιδιά, τα οικονομικά, αλλά και τα θέματα καριέρας. Την Παρασκευή δε έρχεται και η Αφροδίτη στο ζώδιο του Καρκίνου, μέσα στο συναίσθημα, μέσα στις αγαπούλες της, μέσα στις χαρές. Θα φέρει αγάπη, τρυφερότητα στις οικογενειακές και προσωπικές σχέσεις. Στις 27 έρχεται και ο Κρόνος επιτέλους σε ορθή πορεία και ησυχάζουμε. Τουλάχιστον για 2 μήνες θα μείνουμε ήσυχοι. Δεν θα μας ενοχλήσει κανείς και τίποτα. Όλα θα αλλάξουν προς το καλύτερο. Γι' αυτό και κάνουμε πάρτι. Βέβαια, εγώ σας έχω πει όλο αυτό το διάστημα ότι από τις 24 Εβδόμου και μετά για το Δία. Συνήθως όταν μπαίνει 16 του μήνα, μέχρι να ενορμονιστούν όλοι, να έρθει και η Αφροδίτη, να γυρίσει και ο Κρόνος στην ορθή πορεία, θα φτάσουμε 24. Από εκεί και πέρα θα κάνουμε το πάρτι. Μέχρι τότε θα κρατάμε λίγο τις δυνάμεις μας. Να δούμε τι μας επιφυλάσσουν τα ζώδια για αυτή την εβδομάδα. Που, ξέρετε, τα γράφω και στο χέρι και τρελαίνεται το κεφάλι μου, μετά δεν βλέπω να τα διαβάσω. Ξεκινάμε με τους Κρυούς. Εσείς θα ξεκινήσετε από αυτή την εβδομάδα με μια μικρή βελτίωση στα οικονομικά σας. Από την Τετάρτη δε και μετά όλα αλλάζουν φυσικά προς το καλύτερο. Θα κλείσετε συμφωνίες και θα δείτε τα οικονομικά σας να έχουν μόνο άνοδο και όχι πτώση. Αρκετά μέχρι τώρα είχατε πτώση, θα αρχίσει και η άνοδος. Η γοητεία σας στο άλλο φύλο θα είναι έντονη με πολλές καινούργιες γνωριμίες. Αυτό ισχύει για τους αδέσμευτους. Η δεσμευμένη προσοχή, διότι υπάρχουν και διαζύγια πιο κάτω. Ταυράκια. Με τα επαγγελματικά και την καριέρα σας θα ασχοληθείτε όλη την εβδομάδα, αγαπημένα μου ταυράκια. Υπομονή κι εσείς μέχρι την Τετάρτη που ο Δίας περνάει στο Λέοντα και εκεί όλα θα αλλάξουν για σας φυσικά προς το καλύτερο. Θα περάσετε επίσης μια πολύ όμορφη εβδομάδα και ευχάριστη θα έλεγα με τους αγαπημένους σας, την οικογένειά σας. Το ευχάριστο για σας, όλο ευχάριστο είναι για τον Σταύρο. Η μόνη λέξη που χρησιμοποιώ για τον Ταύρο είναι το ευχάριστο, γιατί και εγώ το καημένο ανήκω εκεί πέρα και έχουμε περάσει λίγα δύσκολα. Θα σας προκύψουν ξαφνικά οικονομικές ευκαιρίες και αυτό θα αλλάξει όλη σας την ψυχολογία. Να ξέρετε ότι ο Ταύρος είναι σαν τα καρτομηχανήματα. Δίνοντάς του λεφτά, αλλάζει και η ψυχολογία του. Με τίποτα άλλο δεν αλλάζει εκτός από τα χρήματα. Δίδυμη. Και ας λένε το αντίθετο. Είναι λάτρης του χρήματος. Δίδυμη. Ξεκινώντας η εβδομάδα αυτή, για σας αγαπημένα μου, θα νιώσετε έντονα την ανάγκη της δημιουργικότητας. Έως την Παρασκευή όμως, μην κάνετε βιαστικές κινήσεις στα επαγγελματικά σας, καθώς είναι ο μόνος τομέας που θα σας δυσκολέψει τη ζωή. Τα οικονομικά θα αρχίσουν και αυτά σιγά σιγά την άνοδο, δεν χρειάζεται να έχετε άγχος για αυτό το τομέα. Όπως και ο στιματικός σας τομέας είναι επίσης καλός και αυτός. Και εκεί δεν χρειάζεται. Απλά όχι παρορμητικές και βιαστικές κινήσεις, είπαμε, στα επαγγελματικά. Καρκίνος, εδώ λίγο δύσκολα. Ο Δίας, φεύγοντας από το δικό σας ζώδιο, θα δημιουργήσει έως και την Τετάρτη πολλές εντάσεις. Εντάσεις με την οικογένεια, με τις σχέσεις σας, με τους συνεργάτες σας. Από την Παρασκευή αρχίζουν σιγά σιγά τα πράγματα να ηρεμούν, καθώς η Αφροδίτη φεύγει ο Δίας από το σπίτι σας, έρχεται η Αφροδίτη. Συνήθως η Αφροδίτη είναι στην τρελή χαρά, οπότε θα σας χαρίσει
θα σας φτιάξει τη διάθεση. Προσοχή με τα οικονομικά σας. Ιδιαίτερη προσοχή, όχι ανοίγματα, όχι καινούργια πράγματα, όχι τίποτα ακόμη. Όταν θα έρθει η ώρα, να ξέρετε, θα είμαι η πρώτη που θα σας το πω. Στον εργασιακό χώρο, καλά θα ήταν να κρατήσετε ήπιους τόνους. Ακόμα και να υπάρχει ένταση, προσπαθήστε να την αποφύγετε, ειδικά με τους ανωτέρους σας, εάν δεν θέλετε να μείνετε χωρίς δουλειά αυτόν τον δύσκολο καιρό που διανύουμε όλοι μας. Ηρεμήστε, αφήστε τα πράγματα έτσι, σας κυλήσουν. Ακόμα και λάθος να είναι αυτά που θα σας πούνε, εσείς δεχτείτε τα και μην τους πείτε ότι είναι λάθος και πώς το λένε, το σωστό είναι διαφορετικό. Μην μιλάτε, προς όφελός σας είναι. Λιονταράκια, με το Δία να έρχεται στο σπίτι σας, από την Τετάρτη και μετά θα είστε σε εγρήγορση, με στόχους να επεκταθείτε επαγγελματικά, να αναγνωριστούν οι αξίες σας, να προβληθείτε περισσότερο. Την Πέμπτη και την Παρασκευή θα είναι η αρχή και οι καλύτερες μέρες για να υλοποιήσετε όλα σας τα σχέδια. Μην αφήσετε καμία ευκαιρία να πάει χαμένη. Εγώ, σε όλο το ζωδιακό κύκλο, μ' αρέσουν τα λιοντάρια για έναν λόγο. Είναι άτομα που βάζουν τους στόχους τους και όταν τους λες ότι έρχεται κάτι καλό, αυτοί είναι ήδη έτοιμοι. Δεν περιμένουν πρώτα να έρθει και μετά να ξεκινήσουν, έχουν τα πάντα έτοιμα και μετά ξεκινάνε. Παρθένη. Κάποιες πιέσεις θα νιώσετε εσείς, Παρθενάκια, καθ' όλη την εβδομάδα. Βέβαια, δεν σας στέει κανείς. Έχετε ανοίξει πολλά μέτωπα και δεν ξέρετε τώρα πώς να τα βάλετε σε μία σειρά. Καλά είναι να κινηθείτε αργά και με σύνεση στα επαγγελματικά και τα οικονομικά σας και να προχωρήσετε στην υλοποίηση των σχεδίων σας με αργά βήματα, έτσι ώστε να έχετε επιτυχία. Ζυγός. Με τη νέα θέση του Δία στο Λέοντα, την Τετάρτη και της Αφροδίτης την Παρασκευή στον Καρκίνο, θα μπορέσετε επιτέλους να βρείτε λύσεις σε θέματα ή προβλήματα που σας απασχολούσαν μέχρι και τώρα. Είτε αυτά αφορούν την οικογένεια, είτε αυτά αφορούν τις σχέσεις ή ακόμα και τον εργασιακό σας χώρο. Φροντίστε με ηρεμία και με σύνεση τα οικονομικά σας, προσοχή σε νέες προτάσεις που θα δεχτείτε. Ίσως κρύβουν εκπλήξεις και φυσικά όχι ευχάριστες. Σκορπιοί, η συμβουλή μου για σας αγαπημένοι μου, Σκορπιοί, είναι η εξής. Επειδή η εβδομάδα αυτή θεωρείται ευνοϊκή, δώστε άμεσες λύσεις στα επαγγελματικά θέματα. Επαγγελματικά θέματα που σας πίεζαν και σας πιέζουν ακόμη. Έτσι ώστε την Τετάρτη και μετά που ο Δίας θα περάσει στο Λέοντα να ξεμπλοκάρετε εντελώς και να ηρεμήσετε. Μην αφήσετε καμία ευκαιρία να πάει χαμένη. Δεν αφήνετε ούτως ή άλλως τις ευκαιρίες. Την Κυριακή που θα γυρίσει και ο Κρόνος σε ορθή πορεία στο δικό σας ζώδιο, όλα θα έχουν ξεκαθαρίσει φυσικά προς όφελός σας. Μην κάνετε στα οικονομικά σας, ακόμα και στα επαγγελματικά, αλλαγές ακόμη. Περιμένετε λίγο, υπομονή λίγο. Τοξότες. Θα έλεγα στους φίλους τοξότες να διατηρήσουν την ψυχραιμία τους, επειδή ίσως είναι και η μοναδική που τους περιμένει πολύ δύσκολη εβδομάδα. Δυστυχώς δεν θα ξέρετε πώς να διαχειριστείτε καταστάσεις, πώς να διαχειριστείτε ανθρώπους. Κάντε λίγο υπομονή. Από την Τετάρτη θα ηρεμήσετε λίγο και από την Παρασκευή που η Αφροδίτη έρχεται στον Καρκίνο θα σας γεμίσει και πάλι ένταση μεν η Αφροδίτη, διότι θα τρέχετε να κάνετε πολλά πράγματα συχνούς, αλλά από την πλευρά του Δία, θα σας ηρεμήσει, διότι θα σας δώσει ευκαιρίες οικονομικές και επαγγελματικές, με αποτέλεσμα να αυξηθούν τα έσοδά σας και να ηρεμήσετε. Εγώ, κύριε, μέχρι την Παρασκευή μην αναλάβετε και γενικώς μην κάνετε τίποτα. Αφιερώστε το στον εαυτό σας, κάντε ό,τι θέλετε, ό,τι σας ευχαριστεί, αλλά μην κλείνετε δουλειές, μην κάνετε κάτι. Από την Παρασκευή και μετά που η Αφροδίτη θα περάσει στο ζώδιο του Καρκίνου, τα πράγματα αλλάζουν και οι μέρες γίνονται επιτέλους ιδανικές, έτσι ώστε να υλοποιήσετε όλα σας τα σχέδια και σε όλους τους τομείς της ζωής σας. Και από την Κυριακή που ο δικός σας πλανήτης, ο Κρόνος, έρχεται σε ορθή πορεία, επιτέλους ηρεμείτε και προχωράτε τα σχέδιά σας. Υδροχόοι. Και σε εσάς, αγαπημένα μου, θα έλεγα βάλτε λίγο φρένο έως και την Τετάρτη που θα αλλάξει το σκηνικό με το Δία στο φιλικό προς εσάς Λέοντα. Θα ευνοηθούν όλοι οι τομείς της ζωής σας, νέα στα επαγγελματικά σας ιδιαίτερα θα είναι στα ύψη, καθώς θα δεχτείτε πολλές νέες προτάσεις συνεργασίας, θα λύσετε τα δύσκολα κομμάτια που υπήρχαν έως τώρα, ο κύκλος των γνωριμιών σας επεκτείνεται και από εκεί ακόμη θα βγάλετε κέρδη.
αδράξτε όλες τις ευκαιρίες και στα ψαράκια μας. Εσείς ρομαντικά μου ψαράκια θα πρέπει για όλη την εβδομάδα να κατεβάσετε τους τόνους στα επαγγελματικά σας. Υπάρχει πιθανότητα να αντιμετωπίσετε προβλήματα με τους συνεργάτες σας. Μην κάνετε οικονομικά ανοίγματα γιατί θα δεχθείτε πολύ γρήγορα πιέσεις και αυτό δεν θα είναι ό,τι καλύτερο για σας. Επίσης, μην προσπαθήσετε να ξεκαθαρίσετε θέματα με τον σύντροφό σας που υπάρχουν μέχρι σήμερα. Το μόνο που θα καταφέρετε είναι να υπάρξουν εντάσεις. Λοιπόν, να προχωρήσουμε λίγο τώρα σε σημαντικά θέματα. Το φεγγάρι ήδη έχει μπει στην φάση του χάσιμου. Αυτό το 14ήμερο ασχολούμαστε με τον κήπο μας, ξεβοτανιάζουμε, κάνουμε τέτοιες δουλειές, μπορούμε να κόψουμε, να κλαδέψουμε, μπορούμε να κάνουμε αυτά τα πράγματα. Δεν φυτεύουμε διότι με το χάσιμο του φεγγαριού δεν γίνονται αυτά που θέλουμε. Τι μπορούμε να πούμε τώρα για συμβουλές από το Feng Shui? Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, να αγοράσουμε δράκο, να τον βάλουμε στην πόρτα μας απ' έξω ή δρακόσκυλα. Δεν τα κουβάλισα γιατί είναι βαριά, να τα βάλουμε στην πόρτα μας απ' έξω ώστε να μας διαφυλάξουν την υγεία μας, το χρήμα και γενικά την οικογένεια. Φυλάνε, είναι οι φύλακές μας. Όπως επίσης έχουμε τους Φούλου Σάου, οι οποίοι αυτοί είναι οι τρεις σοφοί, οι οποίοι τοποθετούνται πάντα σε ψηλά. Σε μια βιβλιοθήκη ψηλά δεν τοποθετούνται χαμηλά. Είναι αυτοί που προσφέρουν φροντίδα, προσφέρουν προστασία, είτε έχουμε παιδιά, είτε είμαστε μόνοι μας, οικογένεια. Τα χρήματά μας, τα παιδιά μας, την υγεία μας, την καριέρα μας, τον πλούτο μας, τα πάντα. Είναι τα απαραίτητα σύμβολα του Feng Shui που πρέπει να βρίσκονται μέσα στο σπίτι. Είπαμε, το Feng Shui δεν είναι θρησκεία, είναι φιλοσοφία. Στηρίζεται εκεί πέρα 9.000 χρόνια. Επίσης, τι μπορούμε να κάνουμε? Καθαρισμό. Υπάρχουν ειδικά sticks που χρησιμοποιούμε για να καθαρίσουμε την ατμόσφαιρα, υπάρχουν για το μάτι, υπάρχουν για το σπίτι, υπάρχουν γενικώς για τον επαγγελματικό μας χώρο. Τα ανάβουμε και καθαρίζουν το χώρο. Τα βιβλία μου, τα ξέρετε, τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Η Άνιελ αποκαλύπτει τα μυστικά της και σύγχρονες μάγισσες. Τα βρίσκεται μόνο στο δικό μας το μαγαζί, στο Άνιελ, Πάργας 2, πίσω από το ληστόν. Υπάρχουν όλα αυτά που σας λέω, ό,τι σας λέω υπάρχουν μέσα στα βιβλία. Ακόμα υπάρχουν πλανητικές ώρες, πολλή ανάλυση, μεγάλη ανάλυση για το χαρακτήρα των ζωδίων. Το ρόδο της Ιεριχού, μην το ξεχνάμε. Δεν έχω μάλλον χρόνο να σας πω και έναν τρόπο να κάνετε έναν καθαρισμό. Θα σας το πω την άλλη εβδομάδα, ακόμα θα είμαστε στο χάσιμο του φεγγαριού. Το ρόδο της Ιεριχού, το ρόδο της Ιεριχού, συγγνώμη. Άκουσα 2 διαφορετικά λεπτά γι' αυτό. Το ρόδο της Ιεριχού το βάζουμε όπως είναι ξερό, σε ένα μπολ με καθαρό νερό, τώρα που χάνεται το φεγγάρι. Το αφήνουμε 2 μέρες μέσα στο νερό, φροντίστε το νερό να είναι τουλάχιστον μία παλάμη επιπλέον επάνω, να καλύπτεται. Ανοίγει, σε 2 μέρες, κάνει 2 μέρες ανοίγει, από ξερό γίνεται εντελώς πράσινο και αυτό αρχίζει και μαζεύει ό,τι αρνητικό υπάρχει μέσα στο σπίτι. Όχι σήμερα. Το σπίτι μπορεί να είναι 50 χρόνων, πάει πίσω και σιγά σιγά καθαρίζει μέχρι και σήμερα. Κάθε 2 μέρες θέλει αλλαγή το νερό, το αλλάζουμε το νερό πάντα μέσα στην τουαλέτα, χύνουμε το νερό εκεί, βάζουμε καθαρό νερό, πλένουμε καλά το φυτό και ξανά μετά από 2 μέρες ξανακάνουμε την ίδια δουλειά. Αυτό το κάνουμε πάντα έτσι ώστε να μπορεί να καθαρίζει το χώρο. Πού μπαίνει? Στο χώρο που συνήθως καθόμαστε. Στο καθιστικό, στο σαλόνι, όπου μαζεύεται η οικογένεια. Εκεί θα το βάλετε και θα έχετε αυτό το πράγμα και θα δείτε την αλλαγή πολύ γρήγορα που θα υπάρχει μέσα στο σπίτι σας. Την ηρεμία, όπως επίσης πάντα δεν ξεχνάμε να θυμιατίζουμε το σπίτι. Ανοίγουμε όλα τα παράθυρα και δεν θυμιατίζουμε στο μέσο, θυμιατίζουμε στις γωνίες. Εδώ θα ήθελα να πω το εξής. Έχω σκεφτεί κάτι που το σκέφτομαι πάρα πολύ καιρό και το έχω κάνει και στο παρελθόν. Βέβαια, όχι σε αυτό το κανάλι, εκεί που ζούσα. Το έχω ξανακάνει. Όλοι μας, ή ας πούμε κάποιοι από εμάς, έχουμε κάποιες προσωπικές εμπειρίες σε ό,τι έχει σχέση με αγίους, με θαύματα, ακόμα και με αγγέλους. Σκέφτομαι την άλλη εβδομάδα να ανοίξουμε αυτόν τον κύκλο των αγγέλων, πώς μπορούμε να επεκαλεστούμε τους αγγέλους, πώς μπορούμε να ζητήσουμε τη βοήθειά τους, ποιος άγγελος είναι υπεύθυνος για το κάθε αντικείμενο που εμείς, για το κάθε ζήτημα που εμείς θέλουμε, είτε αυτό λέγεται υγεία, είτε αυτό λέγεται τύχη, είτε αυτό λέγεται αγάπη, είτε αυτό λέγεται σύντροφος, οικογένεια. Οι άγγελοι έρχονται αμέσως για ό,τι και να τους ζητήσουν. Για ό,τι και να τους ζητήσουν οι άνθρωποι.
Θα ήθελα αυτές τις προσωπικές σας εμπειρίες, αν υπάρχουν και αν έχετε φυσικά, να μπορούσατε να μου τις στέλνετε με ένα mail στο angel-2 και αυτά όλα κάποια στιγμή θα τα συγκεντρώσουμε και φυσικά με τη δική σας εγκατάθεση θα μπορέσουμε να τα κάνουμε ένα βιβλίο. Είναι πολύ σημαντικό, μας βοηθάνε πάντα και οι Άγιοι και οι Άγγελοι. Είναι σημαντικό να γνωρίζουν οι άνθρωποι όλα αυτά που μας προσφέρουν και κάνουν για μας. Σκεφτείτε το λίγο και θα τα πούμε στην πορεία, θα τα λέμε συνεχώς ούτως ή άλλως, οπότε με την κίνηση και που θα κάνετε και μόνο και θα στείλετε email θα ξέρω ότι όντως μπορούμε να τον ξεκινήσουμε αυτό τον κύκλο και να τον συνεχίσουμε. Εγκρίνεται για να κάνουμε κάτι τέτοιο. Επίσης, κάποιος φίλος ή φίλη με ρώτησε προχθές, μου στείλε ένα μήνυμα στη διάρκεια της εκπομπής να πω κάποια περισσότερα πράγματα για το Σκορπιό, για την υγεία. Να σας πω κάτι, για τον καθέναν υπάρχει ξεχωριστά. Να πω γενικά, ναι, θα είστε καλά στην υγεία, το θεωρώ λίγο ανόητο, διότι κάθε άνθρωπος έχει το δικό του προσωπικό οροσκόπιο και δεν μπορώ να ξέρω τι μπορεί να συμβεί σε αυτό συγκεκριμένο τον άνθρωπο. Όταν υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε κάποιο ζώδιο, συνήθως το αναφέρω. Εντάξει, αυτή τη στιγμή είπαμε τα πάντα είναι καλά και αυτή την εβδομάδα δεν είμαι Κασάνδρα, λέω μόνο καλά πράγματα. Τώρα να κάνουμε και κάτι άλλο, μια και το κοντρόλ μας δίνει λίγο χρόνο. Να δούμε λίγο τι ζητάνε τα ζώδια από τον έρωτα, να ξεφύγουμε από τα συνηθισμένα. Τι ζητάνε για να ξέρουμε και πώς θα τα χειριστούμε, όπως επίσης αν προλάβουμε την ερχόμενη εβδομάδα θα δούμε τι δεν πρέπει να λέμε σε κάθε ζώδιο ξεχωριστά. Υπάρχουν κάποια πράγματα. Βρίσκεσαι σε μία παρέα και λέει ο άλλος πόσο χρονών είσαι ή τι δουλειά κάνεις. Κάποια ζώδια με αυτές τις ερωτήσεις ενοχλούνται. Καλά θα είναι εκ των προτέρων να ξέρουμε πώς απευθύνουμε το λόγο και τι θα εισπράξουμε, διότι δεν ξέρουμε τι θα εισπράξουμε αν κάνουμε μία άστοχη ερώτηση σε ένα ζώδιο και αυτό είναι που το εκνευρίζει η ερώτηση αυτή. Λοιπόν, ξεκινάμε με τους Κρυούς. Ο δυναμικός και παρορμητικός Κρυός χρειάζεται πάνω απ' όλα να εξισορροπήσει λίγο την ανυπομονησία του και την υπομονή του. Χρειάζεται να μειώσει λίγο την απόλυτη φωνή του εγώ και να μάθει να ακούει και τους άλλους, γιατί συνήθως δεν ακούει. Ο Κρυός είναι κυνηγός. Μπορεί να κάνει έναν χρόνο να κυνηγάει το θύραμά του και μόλις το θύραμα έρθει στο δρόμο του να του περάσει η όρεξη και να προχωρήσει να βρει το επόμενο θύμα. Εντός εισαγωγικών, πάντα μην μας παρεξηγήσουν οι Κρυοί. Όσο δεν το κάνει αυτό, θα προσελκύει στη ζωή του άτομα που θα τον ζορίζουν με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Και πάμε στους άλλους δύσκολους, τους Ταύρους. Σκέφτηκε ποτέ άραγε ο Ταύρος ότι και η υπομονή των άλλων έχει και αυτή τα ωριά της, ότι δεν φτάνει να δείχνει μόνο ότι χαίρεται με την αγάπη του άλλου, αλλά να ξεστομίζει και εκείνος το πολυπόθεται «σ' αγαπώ, σε θέλω» και που τόσο ανάγκη το έχει ο άλλος να το ακούσει. Συνήθως οι Ταύροι δείχνουν την αγάπη τους με τα έργα και όχι με τις λέξεις. Καμιά φορά όμως χρειάζονται και οι λέξεις. Πάμε στους άλλους δύσκολους, τους Δίδυμους. Αυτός καν είναι ο έξυπνος, ο γρήγορος, ο κοινωνικός, ο φιλελεύθερος. Έλα όμως που το έξυπνο πουλί καμιά φορά πιάνεται και από τη μητούλα του. Γι' αυτό πολλές φορές δεν κάνει την αυτοκριτική που χρειάζεται, ενώ αντίθετα ξέρει πολύ καλά να κριτικάρει τους άλλους. Και αυτός δεν μπορεί να σταματήσει σε κάτι μόνο. Του αρέσει να είναι γύρω-γύρω με πολύ κόσμο, με πολλούς άντρες ή με πολλές γυναίκες. Του αρέσει ο κύκλος, σαν τους υδροχόους και εκείνοι. Ο Καρκίνος πρέπει να αποδείξει τη δύναμη που έχει. Το να είναι ευαίσθητος δεν σημαίνει απαραίτητα ότι είναι και αδύναμη, καθ' άλλο παρά αδύναμη είναι η Καρκίνη. Η ζωή τους έχει φέρει τόσους συντρόφους για απλά και μόνο για να συνειδητοποιήσουν πράγματα, αλλά εκείνοι δεν καταλαβαίνουν, δεν παίρνουν το μήνυμα και ενώ ένας Καρκίνος αγαπάει την οικογένεια, δεν είναι λίγοι εκείνοι που τα καταφέρνουν και έχουν μπερδέψει τα πράγματα ώστε να μπλέκουν δυστυχώς συχνά σε άσχημες σχέσεις, ακόμα και σε σχέσεις με δεσμευμένα άτομα. Αυτό γιατί το κάνουν, ίσως από ανασφάλεια, ίσως από ρομαντισμό. Δεν μπορώ να το δικαιολογήσω. Πάντως να ξέρετε ότι συνήθως μπλέκουν σε περίεργες καταστάσεις. Λιονταράκια. Ο κόσμος φυσικά δεν έγινε μόνο για να σας υπηρετεί και να σας δοξάζει. Τα λιονταράκια θέλουν και αυτοί να έχουν τη δική τους αυλή. Έχετε κι εσείς υποχρεώσεις απέναντι στους άλλους, αλλά και σε εσάς. Εσείς όμως έχετε την τάση πότε στο ένα να δίνετε βαρύτητα και πότε στο άλλο. Σας παίρνει αγκαλιά, πάτε στον καθρέφτη μαζί και λέει το λιοντάρι: «Μα τι ωραίος που είμαι σήμερα». Εσάς δεν σας έχει δει, κοιτάζει μόνο τον εαυτό του. Είναι αγαπημένα παιδιά όμως γιατί λάμπουν. Παρθένοι, χαλαρώστε. Εσείς δεν έχετε τέτοια υπαρξιακά.
Και φυσικά δεν είναι τα πάντα θέματα που αξίζουν τόσο ανάλυση, διότι οι Παρθένοι έχουν και αυτό το ελάττωμα να αναλύουν τα πάντα μέχρι την παραμικρή λεπτομέρεια. Χάνετε τη ζωή σας μέσα σε φοβίες και ανασφάλειες που όταν τις αναγνωρίζετε στους άλλους τους θεωρείτε ανώριμους, ενώ όταν το έχετε υιοθετήσει εσείς είστε αρκετά όριμοι, ζυγοί. Και ενώ θα νόμιζε κανείς ότι είστε η προσωποποίηση της λογικής, δεν απέχετε και πολύ από την τρέλα ή από το να τρελαίνετε τους άλλους. Θα μου πείτε τα όρια μεταξύ λογικής και τρέλας είναι πολύ δυσδιάκριτα. Εντάξει, έχετε τις ανασφάλειές σας, χρειάζεστε το σύντροφο να σας αποδεικνύει καθημερινά την αγάπη του, είτε με έργα είτε με λόγια, χρειάζεστε τη στήριξή του, αυτό είναι γνωστό των ζυγών. Και σαν πλανήτης η Αφροδίτη έχουν και την τρέλα μέσα τους που θέλουν περισσότερα πράγματα στον τομέα του έρωτα. Σκορπιός. Το ζώδιο κατά τεθέν του σημερινού μας τίτλου. Ένας Σκορπιός μπορεί πραγματικά να αγγίξει τα όρια της τρέλας από έρωτα. Είναι ικανός λόγω της αυτοκαταστροφικής του διάθεσης να κάνει απίστευτα πράγματα και να βιώσει ακραίες καταστάσεις. Εντάξει, το έχουν οι Σκορπιοί αυτό. Και έχουν και το άλλο που είναι μυστικοπαθείς και δεν βγάζουν στην επιφάνεια αυτά που νιώθουν. Τοξότες. Εσείς και αν ζείτε μια ζωή που άλλους θα τους τρέλαινε, για σας αυτό που είναι και ο ορισμός του για σας μάλλον, αυτό είναι και ο ορισμός του κανονικού και φυσιολογικού. Να ζείτε μες στην τρέλα. Που μπορείτε να βρείτε τώρα την ισορροπία μεταξύ των δικών σας στέλνων και των άλλων, αυτό αποτελεί σταυρόλεξο για προχωρημένους λύτες και όχι για τους απλούς ανθρώπους. Εγώκερος. Και ενώ η ψυχούλα του εγώκερου θέλει να παίξει και να γελάσει, τελικά καταφέρνει να προκαλεί. Και αν τελικά προσκαλέσει πέρα από την πρόκληση τα σωστά άτομα, φροντίζει να τα βαρύνει τόσο πολύ που ούτε με γερανό δεν καταφέρεις να σηκώσεις τη διάθεση του άλλου. Σας πνίγουν με τις ερωτήσεις, με τις απαντήσεις, με τα θέλω και σταματάτε να έχετε κάθε διάθεση να ασχοληθείτε με τον εγώκερο. Υδροχόος. Ο επαναστάτης ποπολάρος. Ακόμα και χωρίς αιτία. Ο ελεύθερος, ο ιδεολόγος, όταν πάνε να τον βάλουν χαλινάρι, αυτός έχει ήδη κλωτσίσει και έχει φύγει. Όταν του το κάνουν εύκολο, γυρνά την πλάτη. Άντε να βγάλεις άκρη με τους τρελούς υδροχόους. Και τα ψαράκια μας, πλανήτης Γη, καλή ηχθείς. Παραπονιάριδες και πονεμένοι από τον έρωτα. Όχι ότι έχουν βέβαια άδικο, απλά είναι ρομαντικοί, έχουν ένα δικό τους σκεπτικό, τα πάντα είναι σε ροζ και σε γαλάζιο σύννεφο, δεν κατεβαίνουν από το σύννεφό τους, τους αρέσουν τα λουλούδια, τους αρέσουν οι αγάπες, τα χάδια, η τρυφερότητα και βέβαια δεν μπορεί να καταλάβει και δεν μπορεί να είναι κυρίαρχοι σε μία σχέση και δεν μπορούν να είναι δυνατοί, θεωρούν ότι δεν θα τα καταφέρουν. Πιστεύω έτσι μια λίγο, καμιά φορά, εντάξει. Εγώ ξεφεύγω λίγο, δεν θέλω να είναι τα πράγματα όλα σοβαρά. Έτσι με μια λίγο πιο αστεία μορφή, με μια πιο αστεία πλευρά μάλλον, μπορούμε να πάρουμε κάποια χαρακτηριστικά από τα ζώδιά μας και μπορούμε να τα χαλιναγωγήσουμε όπως εμείς θέλουμε. Σας ευχαριστώ για ακόμα μία φορά που ήσασταν μαζί μου. Εύχομαι να περάσετε ένα πολύ καλό απόγευμα και μία πολύ καλή νύχτα. Και θα τα πούμε την ερχόμενη εβδομάδα. Να είστε καλά. Γεια σας.